Οι προτεργάτες της εισαγωγής του παπικού ημερολογίου στην Ελλάδα, ο τότε Πατριάρχης και Μασόνος Μελέτιος Μεταξάκης και ο Μασόνας Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος Παπαδόπουλος δεν ενδιαφέρονταν για τη διαίρεση και το σχίσμα που προκάλεσαν, αλλά για την ένωση με τον Πάπα και με όλες τις αιρέσεις. Αυτό φαίνεται περίτρανα από την εγκύκλιο που εξέδωσε το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως το 1920. Η αιρετική εγκύκλιος του 1920. Εγκύκλιος συνοδική της Εκκλησίας Κωνσταντινούπολεως προς τα Σταπανταχού Εκκλησίας του Χριστού. Αυτή η βλάσφημη εγκύκλιος απευθύνεται σε όλες τις αιρέσεις του κόσμου και τις αποκαλεί Εκκλησίες του Χριστού. Από την αρχή, αυτή η εγκύκλιος κήρυξε για πρώτη φορά στην ιστορία της Εκκλησίας το βλάσφημο δόγμα ότι η προσέγγιση και η κοινωνία, συμπροσευχές δηλαδή και συλλειτουργίες με τις άλλες αιρέσεις που τις αποκαλεί χριστιανικές εκκλησίες, είναι ευκταία και αναγκαία και δεν θα πρέπει να υπολογίζουν τις δογματικές διαφορές τους. Αποκαλεί τις αιρέσεις χριστιανικό σώμα που πρέπει να παρασκευαστεί για να ενωθεί, χωρίς να εμποδίζονται από τις δογματικές διαφορές. Αυτό είναι πέρα για πέρα αιρετικό, διότι το χριστιανικό σώμα αποτελείται από μόνο τους Ορθοδόξους και δεν χρειάζεται να ενωθεί γιατί είναι ήδη ενωμένο. Το μόνο που χρειάζεται είναι οι αιρέσεις να αποκηρύξουν τις κακοδοξίες τους, να γίνουν Ορθόδοξοι και τότε θα αποτελούν και αυτοί μέρος του χριστιανικού σώματος. Επιπλέον, η τρομερή πλάνη που κηρύττεται εδώ είναι πως αυτή η εγκύκλιος προτρέπει για μια ένωση όπου η κάθε αίρεση θα διατηρεί τις δογματικές βλασφημίες της και ταυτόχρονα θα ανέχεται τις δογματικές βλασφημίες της άλλης και ταυτόχρονα προτρέπει και την Ορθόδοξη Εκκλησία να ανέχεται και αυτή τις δογματικές βλασφημίες των άλλων αιρέσεων. Ακόμα χειρότερα, βλέπουμε πως όλες τις αιρέσεις μαζί με την Ορθόδοξη Εκκλησία, βάζοντάς τες στον ίδιο παρανομαστή, αποκαλούνται από την εγκύκλιο όλες μαζί χριστιανικές εκκλησίες. Για να παρασκευάσουν λοιπόν τις αιρέσεις, να τις προετοιμάσουν δηλαδή για μια επερχόμενη σατανική ένωση, πήραν κάποια προδοτικά μέτρα. Την άρσιν και απομάκρυσιν πάσης αμοιβαίας δυσπιστίας και δυσφορίας μεταξύ των διαφόρων εκκλησιών. Δηλαδή παραγγέλνει να βλέπουν με καλό μάτι τις αιρέσεις, τις οποίες αντικανονικώς τις αποκαλεί εκκλησίες. Το να αποκαλούνται οι αιρέσεις χριστιανικές ομολογίες και εκκλησίες, αυτό είναι προδοσία. Η μόνη χριστιανική ομολογία είναι η Ορθόδοξη ομολογία και η μόνη εκκλησία είναι η Ορθόδοξη εκκλησία. Προστάζει λοιπόν η εγκύκλιος αυτή να μην λογίζονται αναμεταξύ τους η εκκλησία η Ορθόδοξη με τις άλλες αιρέσεις ως ξένες και αλότριες, αλλά ως συγγενείς και οικίες εν Χριστώ και συγκληρονόμοι και σύσσωμοι της επαγγελίας του Θεού εν τον Χριστώ. Απίστευτο και όμως αληθινό, αναγνωρίζουν τις αιρέσεις ως οδούς σωτηρίας των ψυχών. Πράγματι, οι νεοημερολογίτες οικουμενιστές έχουν πάψει να θεωρούν και να αποκαλούν τις αιρέσεις ως αιρέσεις. Αντιθέτως, τις αποκαλούν ως χριστιανικές ομολογίες και τις βλέπουν ως μια άλλη δηλαδή μαρτυρία χριστιανική και όχι αιρετική. Η κηδεία, όπως είπαμε, να γίνει. Δεν αποκλείεται να υπάρχουν και εκπρόσωποι άλλων δογμάτων, δηλαδή άλλων ομολογιών, χριστιανικών ομολογιών. Δύναται δε η φιλία αυτή και αγαθόφρον προς αλλήλους διάθεσης, εκφαίνεστε και τεκμηριούστε ειδικότερον κατά τη γνώμη ημών ως εξής. Α. Για της παραδοχής ενιαίου ημερολογίου προς ταυτόχρονων εορτασμών των μεγάλων χριστιανικών εορτών υποπασών των εκκλησιών. Εδώ ακριβώς λοιπόν φαίνεται ο πραγματικός λόγος της αλλαγής του ημερολογίου. Προκειμένου να πλανηθεί ο κόσμος και να θεωρεί τις αιρέσεις απλά ως άλλες χριστιανικές εκκλησίες που σώζουν και αυτές όπως και η Ορθόδοξη Εκκλησία, έπρεπε σύμφωνα με αυτούς να υπάρξει αρχικά κάποια αγαθή διάθεση αναμεταξύ τους που να μην αλληλοθεωρούνται ως ξένες, αλλά οικίες εν Χριστώ και συγκληρονόμοι του Παραδείσου. Για να γίνει όμως αυτή η ύπουλα αποκαλούμενη αγαθή διάθεση, θεώρησαν πως πρέπει να έρθουν κοντά η μία στην άλλη μέσω συνεορτασμών και γι' αυτό πρότειναν ως αναγκαίο μέτρο και ως πρώτο βήμα την παραδοχή ενιαίου ημερολογίου. Για να επιτευχθεί λοιπόν το έργο της προδοσίας και να ενωθούν οι χριστιανικές αιρέσεις με την Ορθοδοξία, έπρεπε να αποδεχτούν όλες ένα κοινό ημερολόγιο για να συνεορτάζουν όλες οι αιρέσεις μαζί τις υποτιθέμενες χριστιανικές εορτές.